Μιλάν, Βασίλεια, σου λέγεται Πέπες, είναι πολύ ωραία αυγά. Ναι, αυγά. Θυμάσαι σου λέγεται. Μπορεί να είναι κάλο, δεν ξέρω. Ναι, κάλο. Τελικά δεν άλλαξε ούτε αυτό. Παίρνω πια το έστω και το πέτω. Τώρα πιένω έξω. Αυτό το λοιπόν να δω πως είστε μια πες να βάλω λίγο στο live all. Παίρνω αυτό και αυτό και αυτό και αυτό. Πήρα 10. Παίρνω τόσο. Λοιπόν, επέστρεψα. Τι έκανα, δεν ξέρω. Καστάμε την πιο αφού πήρα μερικά πλάισεις. Ναι. Να βάλει πολλά παιδιά πλάις. Λοιπόν, πότε είναι, δεν έχω εγώ. Αλλά δεν είναι έτσι. Λοιπόν, σταματάμε και κάνω μια φορά και είναι αποτυχημένη γι' αυτό.